Εγώ θα κάνω τον Άσο και τον Πάνο. Και ο Πάνος είναι ξεκάθαρο ότι τον ψηφίζω, το ξέρει, δεν χαζός. Ωραία, έχεις τρεις. Ή δύο ή τρεις. Ναι, αυτό. Τρεις. Αλλά δεν έχει ουσία και τρεις να έχω. Και να μην βγω την τρίτη. Με βολεύει πιο πολύ να παίξω με το βέτο έτσι, γιατί μετά θα βγω σίγουρα. Καταλαβαίνεις. Δεν σώζεται άμα σου δει. Και όχι μόνο εγώ, θα βγουν όλα, θα βγουν και άλλοι μετά. Μπορεί και άλλο να έχει, μπορεί και η Χελίτα να βγει. Μπορεί να έχω δύο η Χελίτα και να βγούμε και δύο. Δηλαδή το μετά είναι το 100%, οπότε είναι καλύτερο για μένα να βγω την Τρίτη. Έχει και πιο όρεξη να παίξει. Και δεν θέλω να μπω στη διαδικασία να σώσω κανένα, να σώσω τον εαυτό μου. Αλήθεια σου λέω. Θα προτιμούσα να βγω το πρωί. Στορκίζομαι, το λέω έτσι. Θα προτιμούσα να βγω καθόλου. Αλλά επειδή θα γίνει, θα προτιμούσα να βγω το πρωί. Αλήθεια σου λέω. Παίζει με άλλη ψυχολογία και σώζω μόνο τον εαυτό μου και την υπόθεση. Άμα κερδίσω, εννοείται. Αλλιώ πάω στον κοινό. Που δεν έχω πάει και ποτέ, το έχω μια απορία. Έτσι, αυτό τώρα δεν είναι λογική. Καλύτερα από το να σώσεις. Όχι, για μένα μόνο... ναι, είμαι ειλικρινής. Τι πιστεύω καλύτερα για μένα. Από το να σώσεις μόνο τον εαυτό σου, να έχεις τη δυνατότητα να σώσεις τον εαυτό σου και να σώσεις και έναν άλλον. Ναι, και γιατί... να διαμορφώσεις το αποτέλεσμα. Είναι, άρα απλά... το κάνεις στρατηγική. Με στρατηγική το λες αυτό. Είναι. Δεν θες... γιατί δεν θέλεις να σώσεις κάποιον. Αυτό που νιώθεις. Θεωρώ ότι είμαστε εκεί δύο μου είναι δύσκολο. Όχι, να θα σε διευκολύνουμε εμείς. Δεν θα σου είναι ωραία, δύσκολο. Και εκτός από αυτό, η άλλη λογική που το είπαν ότι στο βέτο, όταν είσαι ήδη υποψήφιος, παίζεις με πιο τέτοιο. Όχι, αγάπη μου, όλοι έτσι παίζουμε πλέον. Γιατί ξέρεις ότι μπορείς να ακολουθείς. Οπότε δεν υπάρχει αυτό. Εντάξει, παιδιά, δεν το πάει έτσι αρνητικά. Δεν είναι θέμα αρνητικό, είναι θέμα ότι μην μπαίνεις σε τέτοιες σκέψεις του τύπου «Αχ, τι να κάνω μετά». Το πιο λογικό εγώ, αγάπη, και στο εύχομαι... Εγώ να κερδίσω και παίζω όλη μου τη ζωή. Είπα ότι και να το ακούσω το πρωί δεν θα με πειραζε και θα το ακούσω σίγουρα. Αυτό είπα. Αλλά είναι αυτό που είχες πει, Άννα, την προηγούμενη φορά, ότι μία ψήφος μπορεί να κάνει τη διαφορά σε πάρα πολλά πράγματα. Η Μαρία, γιατί δεν θέλει να σώσει κάποιον? Γιατί δεν θέλει να έρθει σε δύσκολη θέση. Αν είμαστε και οι δύο, ποια από τις δύο να σώσει. Αλλά αυτό που της είπα είναι ότι θα την βγάλουμε εμείς από τη δύσκολη θέση. Παιδί μου τώρα. Μπορεί ρε παιδί μου να το νιώθει περίεργα και να νιώθει άβολα. Εγώ της το είπα, να μην νιώθει άβολα. Γιατί είναι πολύ ωραίο σενάριο. Να σώσεις και τον εαυτό σου και να σώσεις και ένα αγαπημένο σου πρόσωπο. Τι λες ρε σήμερα, δηλαδή δεν θα σκεφτόμουν ποτέ αν δεν βγω αύριο προτινόμενη, ας πούμε, να πάρω εγώ το βέτο για να μην χρειαστεί να σώσω κανέναν μετά. Όχι, είπε ότι άμα είναι να ακολουθεί, καλύτερα να βγει από αύριο. Να σώσει και τον εαυτό της. Για να σώσει μόνο τον εαυτό της για να μην βρεθεί σε... Εντάξει, τι να σου πω τώρα, ο καθένας... Και να μην χρειαστεί να έρθει σε δύσκολη θέση. Γιατί να έρθει σε δύσκολη θέση? Έτσι το νιώθει εκείνη η Ρεσιάνα, γιατί ξέρεις τι, γιατί με μένα μπορεί να είναι πιο κοντά και να θέλει να με σώσει, την ίδια στιγμή όμως να έχει έρθει κοντά και με σένα και επειδή εσύ ήσουνα την προηγούμενη φορά, εγώ δεν ήμουνα, και επειδή μπορεί να νιώθει ότι θέλει εσένα να σε υποστηρίξει λίγο παραπάνω, ότι μπορεί να το, με όλα αυτά που έχουν γίνει, να και, το... Και, να και προτιμάμε να μην σώσει καμία από τις δύο και να πάμε και οι δύο. Ναι, αυτό της εξήγησα, ότι δεν μπορεί να νιώθει, ρε παιδί μου, ότι κάτι μπορεί να χαλάσει μετά, ότι μπορεί να έρθουμε εμείς οι δύο σε δύσκολη θέση μέσα από αυτό. Αυτό είναι ή δεν θέλει να δημιουργήσει εντυπώσεις στα άλλα παιδιά? Παραξενεύτηκα, στεναχωρέθηκα λίγο κιόλας. Σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα να σώσει εμένα. Της το είπα και χθες, της το είπα και σήμερα. Το λογικό είναι να σώσει τη Μέρη που την νιώθει πιο κοντά της. Και εμένα όλο αυτό, Big Brother, δεν ξέρω, ίσως είμαι εγώ καχύποπτη. Η Μέρη δεν το βλέπει έτσι, θεωρεί ότι... Δεν ξέρω βασικά τι θεωρεί, αλλά εγώ δεν μπορώ να καταλάβω από τη στιγμή που νιώθεις κοντά με δύο άτομα να μην τα σώσεις. Και στο μυαλό μου είχε μπει και η ιδέα ότι δεν θα ήθελε να στεναχωρέσει, για παράδειγμα, τα άλλα παιδιά από το άλλο δωμάτιο ή... να συνεχίσει να κρατεί αυτές τις όμορφες σχέσεις που έχουνε. Δεν ξέρω πώς το σκέφτεται, δεν θέλω να την κατακρίνω, δεν το έχω... νομίζω ότι θα την ρωτήσω ξανά, αλλά πραγματικά δεν καταλαβαίνω αυτό το σκεπτικό. Εγώ θα πω για εδώ μέσα ότι για μένα, στα δικά μου μάτια η Ευδοκία, πραγματικά, δεν έχει αλλάξει καθόλου. Το ότι παιδιά... Μα γιατί να αλλάξει κιόλας? Όχι, και τα παιδιά λένε ότι άλλαξε και τις μιλάμε. Δεν το ούτε πιστεύω. Καν. Θεωρώ ότι είναι ο ίδιος άνθρωπος ακριβώς και στις ντουλάπες και τα ίδια πράγματα θα πήγε στο φίλο. Το ίδιο πράγμα ακριβώς, ο ίδιος άνθρωπος, η ίδια αύρα. Εγώ δεν έχω δει τα ίδια πράγματα που βλέπα απ' έξω, sorry. Εγώ απ' έξω ίσα ίσα δεν έβλεπα τίποτα αρνητικό προς την Ευδοκία. Στα δικά μου μάτια, αυτά που είχα δει. Και θεωρούσα
Τι κάνει ρε παιδί μου τόσο πολύ και είναι έτσι τόσο επιθεσμένη. Δεν το καταλάβαινα. Κι εγώ. Α, μπράβο. Ναι, κι εγώ. Μέσα κατάλαβα για ποιο λόγο τα παιδιά βρήκανε την ευκαιρία να την κάνουν να νιώθει έτσι. Γιατί ήταν ευκαιρία, δεν ήταν λόγοι σοβαροί για μένα. Κατάλαβα ότι ρε παιδί μου η Ευδοκία είναι να σε, μπορεί να σου πει κάτι. Το πλυντήριο αυτό είναι λίγο. Το ρύζι, ας να το κάνω εγώ. Λέμε τώρα. Και κατάλαβα ότι ψάχνανε που ήταν λίγο ιδιαίτερη, λίγο αυτά που. Είναι. Τέλος πάντων, κατάλαβες τι εννοώ. Αυτά που μπορεί κάποιον να πειράξει και εμένα στην καθημερινότητά μου. Να εκνευριστώ με κάτι, ξέρω εγώ, το γιαούρτι αυτό. Και είχαν βρει την ευκαιρία σε έναν άνθρωπο να τον βάλουν στον τοίχο. Θεωρώ ότι αυτό όμως ήταν υπερβολικό στο βαθμό που γινόταν για αυτά τα πράγματα. Γιατί όταν ένα προσβάλλει, λέει πράγματα, δεν έχει αξιοπρέπει. Τέτοια, εκεί θα το καταλάβαινε να το βάζει στον τοίχο, να λέγεται τέτοια κραυγαλαία. Τώρα ένα άνθρωπο που είναι λίγο πιο ιδιαίτερο μέσα στο σπίτι και θα πει μια βλακεία για κάτι ασήμαντο, να τον έχει έτσι τόσο πολύ, για μένα ήταν εκτός λογικής όλο αυτό. Γι' αυτό που τις είχαν. Το να μην είναι πολύ κοντά μου γιατί δεν ταιριάζω είναι. Τι συζητάμε, από... Μαρία, τώρα. Την τραγική συμπεριφορά των παιδιών. Γιατί αυτό είναι αυτονόητο. Άκου τώρα. Να μην είναι πολύ κοντά μου, θα σου πω αυτό. Θεωρώ ότι είστε επηρεασμένοι αυτή τη στιγμή. Όχι, όχι, όχι. Εγώ είμαι φίλη με τα παιδιά στην αρχή. Άλλο σου λέω. Το να μην είναι κοντά μου, πολύ Ευδοκία, αυτό τελειώσω, που λέτε το, εγώ, το έχω δει και από την ίδια. Μην... Όχι σε μένα, σε άλλο παιδί. Θα μου πεις ένα λεπτό να το δεις αυτό. Το να μην είναι κοντά μου, μπορεί να μην ήταν ούτε με την επιλογή μου και δεν είναι. Δεν είμαστε κολλητές, γιατί πιστεύω ότι δεν ταιριάζω πολύ. Άλλο αυτό, άλλο ότι έχω στον τοίχο και να μην ψηφίζω. Άλλο σου λέει, Άννα, ότι. Πάντα υπάρχει, ρε παιδί μου, όπου υπάρχει καπνός υπάρχει και φωτιά. Ναι. Τα έχω πει πρώτη, ήμουν πολύ αντικειμενική, αλλά το τόσο δεν συγκρίνεται με το τόσο. Αυτό ακριβώς, δηλαδή, αυτό εννοώ, αυτό θέλω να σας πω. Αυτό εδώ το τόσο δεν συγκρίνεται με το τόσο, παιδιά. Να ξέρουμε να, καμία σχέση τώρα, συμφωνώ, δεν δικαιολογείται με τίποτα. Τουλάχιστον. Εγώ βγάζω το προσωπικό μου την Ευδοκία. Εγώ δεν έχω όμως, φαντάζομαι τη γνώμη μου. Εγώ βγάζω το δικό μου, έχω δει να προσπαθεί να κάνει τη Σαμάνθα που ξέρει ότι ήταν έτσι όπως ήταν, να την βγάζει πολλές φορές εκτός αυτού. Γενικό είναι αυτό. Δεν μου λες κάτι συγκεκριμένο. Να σου πω τι έγινε. Ναι. Μια φορά με τις πετσέτες, ας πούμε. Αυτό σου εξηγώ. Και στο παιχνίδι πάλι. Όταν παίζαμε εδώ στο παιχνίδι και της έλεγε «Το φαντάζεσαι ή το ξέρεις». Και της απαντά και την ξαναρωτάει και την ξαναπαντά και ξαναρωτάει. Και ήταν σε σημείο η Σαμάνθα να βγει εκτός αυτού. Δηλαδή προσπαθούσε πολύ να. Ένιωθα ότι τσιγκλούσε. Okay. Ωραία. Και να το δεχτώ ότι έγινε έτσι που δεν το πιστεύω τόσο. Είναι αυτός ο λόγος να είναι ένας άνθρωπος στο σπίτι να μου λέει κανένα. Αυτό σου εξηγώ. Το τόσο που λέει η Μέρη με το τόσο ήταν αυτή η διαφορά. Ωραία. Και τώρα είναι πάρα πολύ κοντά. Ποιος ήταν κοντά. Τώρα. Ναι, τώρα αλλάξαν τα παιδιά τη στάση τους. Η Ευδοκία είναι η ίδια Ευδοκία με τις πετσέτες και τα πλυντήρια. Εγώ βάλα πλυντήρι ποτέ και μου είπε το ίδιο. Και αυτό είναι υπέρ της. Είναι το ίδιο πράγμα. Έχεις μπερδευτεί. Αυτό σου εξηγώ. Εδώ και είναι ο ίδιος άνθρωπος, τα παιδιά αλλάξανε και σταματήσαν να τους πειράζουν τόσο πολύ αυτά που έκανε και τα παιδιά απλά αυτά που τους πειράζανε πλέον τα περνάνε έτσι. Εγώ αυτό πιστεύω. Εγώ. Δεν ξέρω τώρα. Εγώ αυτό βλέπω.